Κυρίες και κύριοι, χαίρετε και καλώς ήρθατε στον Ιερό Βράχο της Ακρόπολης, από όπου θα παρακολουθήσουμε την τελετή έναρξης του Eco Rally Ακρόπολης 2023, ενός αγώνα που φέτος κλείνει τα 70 χρόνια ιστορίας. Μπορεί βέβαια φέτος η διάθεση να μην είναι και αυτή τη στιγμή τουλάχιστον τόσο πανηγυρική, αυτά που γίνονται στη χώρα μας τις τελευταίες μέρες λόγω της κακοκαιρίας Ντάνιελ. Το γεγονός όμως και μόνο ότι ο αγώνας κατόρθωσε φέτος να κλείσει τα 70 χρόνια ιστορίας του υπό αυτές τις δύσκολες συνθήκες λέει από μόνο του πολλά και θα είναι και μια ευκαιρία για να ξεφύγουμε όλοι λίγο από την μαυρίλα των ημερών, φίλοι και εμείς του μηχανοκίνητου αθλητισμού. Μιας και έχουμε ακόμα κάμποση ώρα μέχρι που να ξεκινήσουν τα αυτοκίνητα να ανεβαίνουν στη ράμπα, να πούμε κάποια στοιχεία για την ιστορία του Ακρόπολης. Ο πρώτος αγώνας λοιπόν έγινε το 1953, τότε ήταν περισσότερο σαν περιήγηση, κάλυψε ένα μεγάλο μέρος της χώρας, περίπου 2.000 χιλιόμετρα. Γρήγορα όμως τράβηξε το ενδιαφέρον και κέρδισε μια θέση στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα Ράλι, αρχικά τουλάχιστον, και σύντομα χαρακτηρίστηκε ως ένας από τους δυσκολότερους αγώνες του είδους. Από τα μέσα της δεκαετίας του 60 άρχισαν να κάνουν την εμφάνισή τους και οι πρώτοι επαγγελματίες οδηγοί που είχαν ως σκοπό να κερδίσουν τον δύσκολο και απαιτητικό αυτόν αγώνα. Και θα λέγαμε λοιπόν πως η καθιέρωση του Ακρόπολης στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα πλέον κατασκευαστών το 1973, από την πρώτη κιόλας χρονιά σύστασής του, ήταν κάτι το αναμενόμενο. Στα μέσα της δεκαετίας του 90 η τηλεόραση εισέβαλε στο χώρο των αγώνων, οι αγώνες άρχισαν να μικραίνουν σε έκταση, τα Group Α που είχαν αντικαταστήσει τα θηριώδη Group B και παλαιότερα τα Group 4 άρχισαν να δίνουν τη θέση τους στα WRC. Το Rally Ακρόπολης όμως διατήρησε τον χαρακτήρα του ως ένας από τους δυσκολότερους αγώνες ράλι του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος, αν όχι ο δυσκολότερος. Μόνο το Rally Safari μπορεί ίσως να το ανταγωνιστεί σε βαθμό δυσκολίας, και αυτόν που οι οδηγοί ήθελαν να κερδίσουν περισσότερο από οποιονδήποτε άλλον. Κάτι σαν το Μονακό στη Φόρμουλα 1. Εδώ βλέπουμε και τους οδηγούς σιγά σιγά να καταφθάνουν. Σε λίγο θα αρχίσουν να ανεβαίνουν και τα αυτοκίνητα στη ράμπα. Πριν από αυτό βέβαια θα έχουμε και ενός λεπτού σιγή για τα θύματα της. Η Λουμπέ ήταν η αποκάλυψη του περσινού αγώνα, πρωτοπόρος μετά το τέλος του πρώτου σκέλους. Και αυτό που είπε είναι ότι θυμάται την περσινή επίδοση ακόμα όταν βρέθηκε να οδηγεί τον αγώνα και γνωρίζει ότι το αυτοκίνητο έχει τη δυνατότητα να κερδίσει ακροπολικές διαρκές, ειδικές με συγχωρείτε, και θα προσπαθήσει να κάνει το ό,τι καλύτερο μπορεί. Εκκίνηση θα του δώσει ο Χέρμαν Ρίτλ, διευθύνων σύμβουλος και πρόεδρος της Toyota Ελλάς. Την εκκίνηση δίνει ο Χέρμαν Ρίτλ, διευθύνων σύμβουλος της Toyota Ελλάς. Πιέρ Λουί Λουμπέ λοιπόν σε πρώτη σεζόν πλήρους εμπλοκής με την M-Sport πίσω από το τιμόνι του Puma Rally 1 της ιστορικής βρετανικής ομάδας. Είναι το 55ο ράλι στο οποίο εκκινεί και είναι οδηγός κάποιο αποτέλεσμα καλύτερο από αυτά που έχει πετύχει φέτος. Τα καλύτερα του αποτέλεσμα ήταν μόλις 2 έκτες και 2 έβδομες θέσεις. Εξαιρετικός, το θυμάσαι και δεκαετία του 90 με τη Lancia, με τις Ντεγκράλε που είναι οι αγαπημένες μου. Και ήρθε η ώρα να καλωσορίσουμε το φαβορί για το WRC2. Πάμε τώρα στον επικεφαλής της κατηγορίας WRC2. Ο οποίος αγωνίζεται μαζί με τον Ανδρέας Μίκελσεν. Με ένα Skoda Fabia Rally 2, μάλιστα τελευταίας γενιάς. Με τον Torstein Eriksen. Με ένα Skoda Fabia RS. Ο Ανδρέας ήταν παλιότερα εργοστασιακός οδηγός τόσο σε Volkswagen, στη Citroën και τη Hyundai, ενώ έχει καταφέρει να κερδίσει 3 φορές από το WRC και να ανέβει 25 φορές στο πόντιο. Την εκκίνηση θα δώσει και πάλι ο Διευθύνων Σύμβουλος και Πρόεδρος Toyota Ελλάς, ο κύριος Χέρμαν Ρίτλ.
Εκκίνηση για τους Ανδρέας Μίκελσεν και Έριξεν Τόρστεϊ. Ο Μίκελσεν, 34 ετών, θα προσπαθήσει λοιπόν να πάρει τον τίτλο στην WRC2, αλλά θα βγει μπροστά του μια σειρά από εξαιρετικούς οδηγούς που θα δούμε σε λίγο. Συγκινημένες από τον Γάλλο Γιωάν Ροσέλ που έρχεται τώρα να ανέβει στη ράμπα με τη Ζώνη σε 3, ο οποίος είναι πίσω του μόλις 5 βαθμούς. Μια ανάσα από το βάθρο, τότε εργοστασιακός της Volkswagen. Ακριβώς, με το πόλο. Και περνάμε στον Γάλλο Γιωάν Ροσέλ, ο οποίος αγωνίζεται με τον Αρνού Ντουνάτς, ένα Citroën σε 3 Rally 2. Ακόμα ένας οδηγός ο οποίος διεκδικεί το WRC2 και μάλιστα πέρσι είχε φτάσει ένα από τους διεκδικητές της κατηγορίας. Είναι πρωταθλητής ασφάλτου Γαλλίας το 2019, αλλά αυτό δεν είναι το γεγονός ότι είναι πολύ γρήγορος στο χώμα. Την εκκίνηση θα δώσει ο κύριος Αντώνης Αυγερινός, πρόεδρος του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού. Ο κύριος Αντώνης Αυγερινός, πρόεδρος του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού, δίνει την εκκίνηση στο γαλλικό πλήρωμα. Το 2021 πανηγύρισε την νίκη, την έχασε εκ των υστέρων για μια τεχνική παρατυπία στο αγωνιστικό του αυτοκίνητο. Πέρσι εγκατέλειψε, ελπίζει φέτος να είναι τρίτη και τυχερή για τον Γάλλο. Ένας από τους διεκδικητές λοιπόν της νίκης στην κατηγορία WRC2 και του τίτλου σε αυτή την κατηγορία. Και συνεχίζουμε με ακόμα ένα Skoda Fabia Rally 2 καινούργιας γενιάς, αρέσει όπως το λένε, με τον νεαρό Φιλανδό Σάμι Παγιάρη, ο οποίος είναι με συνοδηγό την Ένι Μάλκονεν. Η οποία ξέρει στην αρχή είναι υπασίας με Μάλκονεν, Φιλανδοί και οι δύο. Ναι, πρωταθλητής υπασίας, όμως ο νεαρός Πάγιαρ είναι ένα όνομα το οποίο θα πρέπει να θυμόμαστε. Θεωρείται το επόμενο μεγάλο ταλέντο της φιλανδικής σχολής. Έχει κερδίσει το Junior WRC, τώρα πριν από μερικές εβδομάδες κέρδισε το Rally Φιλανδίας. Και είναι το επόμενο ταλέντο της Φιλανδίας. Ο πρόεδρος του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού θα δώσει και εδώ την εκκίνηση στο είναι και αυτός ένας από τους που διεκδικούν νίκη και κατάκτηση τίτλου στην κατηγορία WRC2. Όπως και αυτός που έρχεται τώρα, τον πατέρα του τον γνωρίζετε όλοι, Όλιβερ Σόλμπεργκ, γιος του Πέτερ Σόλμπεργκ. Νομίζω ότι πρόπερση είχα την ευκαιρία να δείτε και λίγο το ταλέντο του γιου. Όλιβερ Σόλμπεργκ, Σουηδός, παρότι ο μπαμπάς του είναι Νορβηγός. Νορβηγός είναι βασικά. Ο μπαμπάς του Πέτερ Σόλμπεργκ ήταν ο τελευταίος πρωταθλητής του 2003 με Σουμπαρού. Skoda Fabia RS Rally 2. Τελευταίος πρωταθλητής που δεν λεγόταν Σεμπαστιάν. Έχει τον πρώτο τερματισμό στην Ελλάδα. Ακολούθησαν 9 πρωταθλήματα του Λεμπ. Σίγουρα είναι ένα από τα φαβορί για την νίκη, αλλά 8 πρωταθλήματα του Σεμπαστιάν Οζέ, 17 τον αριθμό. Και μόνο ατυχίες μετράει περισσότερες από μία νίκες, ενώ έχει ανέβει και 2 φορές στο βάθρο φέτος στην WRC2. Την εκκίνηση θα δώσει ο κύριος Ιωάννης Φωστηρόπουλος, δήμαρχος Παλαιού Φαλήρου. Ο δήμαρχος Παλαιού Φαλήρου, Ιωάννης Φωστηρόπουλος, δίνει την εκκίνηση. Σαν να είδαμε οδηγό παγκόσμιο πρωταθλητή που δεν λεγόταν Σεμπαστιάν με τον Τάνακ που είδαμε πριν το 2019. Συνεχίζουμε με ακόμα έναν ταλαντούχο οδηγό, τον Ισπανό Αλεχάντρο Χαχόν, ο οποίος είναι με τον Χαντρίν και ένα Citroën σε 3 Rally 2. Ο 24χρονος οδηγός έχει κερδίσει όλες τις μικρές κατηγορίες στην Ισπανία. Ό,τι υπάρχει το έχει κερδίσει. Πέρσι ήταν τρίτος στο πρωτάθλημα της Ισπανίας και πλέον αγωνίζεται στο WRC2 με στόχο να διακριθεί και ίσως να κοιτάξει και μια θέση στη μεγάλη κατηγορία, με ένα Rally 1. Κάποια στιγμή κάποιος πρέπει να δεχτεί το σόρτο στους Ισπανούς. Ακριβώς. Λοιπόν, ο κύριος Ιωάννης Φωστηρόπουλος ξανά, ο δήμαρχος Παλαιού Φαλήρου, θα δώσει την εκκίνηση στο πλήρωμα των Καχών και Χατρίν. Ο δήμαρχος Παλαιού Φαλήρου δίνει την εκκίνηση στο πλήρωμα των Ισπανών Κατσόν και Λόπεθ από την Ισπανία με Citroën σε 3. Και συνεχίζουμε με ακόμα ένα πλήρωμα από την Ισπανία. Και συγκεκριμένα τον Αλεξάνδρ Βιλανέβα με τον Χώσε Μουράντο. Επίσης με ένα Skoda Fabia Rally 2. Εδώ έχουμε λοιπόν έναν 55χρονο Ισπανό, ο οποίος συμμετέχει στην κατηγορία WRC Masters. WRC Masters αφορά οδηγούς οι οποίοι είναι μεγαλύτεροι άνω των 50 ετών. Φυσικά είναι επικεφαλής στην βαθμολογία τη σχετική. Έχει κερδίσει 3 αγώνες και είναι και τα φαβορί για το σχετικό τίτλο. Λοιπόν, την εκκίνηση θα δώσει εκπρόσωπος του Δημάρχου Αθηναίων, κυρία Νίκη Αραπατζή, που είναι και πρόεδρος Οπανδά. Εκπρόσωπος του Δημάρχου Αθηναίων, Νίκη Αραπατζή, δίνει την εκκίνηση.
Από το Μάντσεστερ. Το Μάντσεστερ δεν βγάζει μόνο ποδοσφαιριστές, βγάζει και οδηγούς. Υπήρξε στρασικό του Μάντσεστερ ο Γκάζ Γκρίσμιθ, σαν τερματοφύλακα στην αλήθεια. Με τον Γιώνας Άντερσον συμμετέχουμε ένα Σκόντα Φάμπερ Rally 2. Γκάζ Γκρίσμιθ λοιπόν από τη Μεγάλη Βρετανία, με Γιώνας Άντερσον, με Σκόντα Φάμπερ RS, επίσης στην WRC2. Το πρωτάθλημα νέο Μεγάλη Βρετανία το 2014. Σίγουρα έχει εμπειρία από το Ακρόπολης και ένας από τους οδηγούς. Στις αναγνωρίσεις είπε ότι οι συνθήκες του συνάντηση είναι χειρότερες από αυτές του RAC. Αν αυτό λέει κάτι για όσους ξέρουν τι σημαίνει το ιστορικό ράλι της Βρετανίας. Η κυρία Ραμπατζή, εκπρόσωπος του Δημάρχου Αθηναίων και πρόεδρος ΟΠΑΝΔΑ, θα δώσει και αυτή την εκκίνηση. Ο Γκάς Γκρίσμιθ ήταν και πρώην εργοστασιακός οδηγός της M-Sport, που ετοιμάζει τα Ford Puma. Λοιπόν, με το νούμερο 25 έρχεται ένας οδηγός ο οποίος τα χρόνια που το ράλι Ακρόπολης δεν ήταν. Αυτός είναι ένας πολύ γνωστός στο ελληνικό κοινό οδηγός, ο Πολωνός Καγετάνοβιτς, μαζί με τον Σεπάνιακ, τον συνοδηγό. Είναι λάτς του εθνικού μας αγώνα. 2 φορές πρωταθλητής Ευρώπης. Έχει πάρα πολλούς Έλληνες φίλους και οδηγούς και θεατές. Πολύ θεαματικός και πολύ αγαπητός στο ελληνικό κοινό. Για την κατηγορία. Την εκκίνηση θα δώσει ο κύριος Δημήτρης Μάρκου, Commercial Director Μπουτάρι Όλη. Κύριος Δημήτρης Μάρκου, εμπορικός διευθυντής της Μπουτάρι Όλη. Εκτός το ελληνικό. Ακόμα Σκόντα Φάμπια, ενός οδηγού ο οποίος πέρσι πραγματικά εντυπωσίασε, κατακτώντας τη δεύτερη θέση της WRC2. Ακολουθεί το Σκόντα Φάμπια ενός Ρώσου, τον Νικολάη Γκριάζιν, συνοδηγός Κωνσταντίν Αλεξάνδροφ. Κωνσταντίν Αλεξάνδροφ και το Σκόντα Φάμπια Rally 2 Evo της Stocksport είναι ένας από τους πιο γρήγορους οδηγούς στην κατηγορία. Ίσως να έχει κερδίσει και στις περισσότερες νίκες από κάποιους. Ο κύριος Δημήτρης Μάρκου, Commercial Director Μπουτάρι Όλη, θα δώσει ξανά την εκκίνηση. Ο Γκριάζιν θα έχει την καθοδήγηση του Κωνσταντίνα Αλεξανδρόφ, επίσης Ρώσος. Έχει κατακτήσει 33 βαθμούς στο παγκόσμιο πρωτάθλημα, ή μάλλον 20 βαθμούς, και έχει τρέξει σε 33 αγώνες. Το 2021 είχαν κατακτήσει την 7η θέση στη γενική κατάταξη. Την 13η, με συγχωρείτε. Νικολάη Γκριάζιν και Κωνσταντίνα Αλεξανδρόφ. Συνέχεια με έναν Γάλλο, έναν Φέρελπι Γάλλο, τον οποίο οι συμπατριώτες του Πάμε πάλι πολύ στη ψηλά. Ford. Ο Αντριέν Φορμό με τον Γάλλο, τον Rally 2, είναι ένα Φορμό. project της M-Sport. Έχει συμμετάσχει στο παρελθόν και με Ford Fiesta WRC και με Ford Puma Rally 1 Hybrid. Είναι ο οδηγός ο οποίος οι Γάλλοι θεωρούν ότι μπορεί να μπει στα παπούτσια του Σεμπαστιάνο Ζέγκ. Ήταν και στην Rally 1, το θυμόμαστε από Αυτός εκεί. ήταν έτοιμος το 2021, πήδηξα την κατάταξη. Τώρα, αν πούμε, κατά κάποιο τρόπο έχει δεν υποβαθμιστεί στη Rally 2. Δίνει ο κύριος Θεόδωρος Χαλμακιώτης, Γενικός Διευθυντής Ιατρικού Κέντρου Αθηνών. Για να ψηθεί εντός εισαγωγικών λίγο περισσότερο, ίσως περιμένουν πολλά από τον νεαρό Γάλλο. Δεχόμαστε τώρα τον Μάρκο Μπουλάτση με τον Διέγκο Βαλέχο και ένα Σκόντα Φάμπια Rally 2 Evo. Το τελευταίο Μάρκο Μπουλάθια από την Βολιβία μαζί με Διέγκο Βαλέχο. Αλλά έχει ήδη 4 χρόνια εμπλοκή στο WRC. Συμμετείχε πρώτη φορά στα 18 του. Μάλιστα το 2020 είχε κερδίσει το πρωτάθλημα χώματος στην γειτονική Ιταλία, το οποίο γνωρίζουμε ότι είναι ένα πάρα πολύ ανταγωνιστικό πρωτάθλημα. Και εδώ στην Ελλάδα, στην επιστροφή του Eco Rally Ακρόπολης στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα, έχει τερματίσει στη 10η θέση της γενικής κατάταξης το 2021. Ακριβώς. Λοιπόν, την εκκίνηση θα δώσει ξανά ο κύριος Θεόδωρος Χαμακιώτης, Γενικός Διευθυντής Ιατρικού Κέντρου Αθηνών. Ο κύριος Χαμακιώτης, Γενικός Διευθυντής του Ιατρικού Κέντρου Αθηνών, δίνει και εδώ την εκκίνηση. Ακόμα ένας παλιός γνώριμος του Ακρόπολης,
Τσέχος Μάρτιν Πρόκοπ με τον Μίγαλ Έρνστ και ένα Ford Fiesta Rally 2. Ο 40χρονος οδηγός είναι ένας από τους πλέον έμπειρους θεσμούς μαζί με τον Σόρντοφ, μετράει 137 Πρόκοπ από την Τσεχία μαζί με τον Μίγαλ Έρνστ. Το 2009 ήταν πρωταθλητής νέων στο WRC. Με 8 συμμετοχές στο θρυλικό Rally Dakar, ξέρει πάρα πολύ καλά πώς να αντιμετωπίσει δυσκολίες αντίστοιχες των ελληνικών βουνών. Δεν είναι τυχαίο ότι είχε από το Rally Dakar. Είναι 10η εμφάνισή του εδώ στην Ελλάδα. Ο Τσέχος Μάρτιν Πρόκοπ με συνοδηγό τον Μίγαλ Έρνστ. Την εκκίνηση θα δώσει ο κύριος Γιώργος Παπανδρέου, Human Resources Deputy Director Elval. Εκκίνηση από τον Γιώργο Παπανδρέου, αναπληρωτή διευθυντή ανθρώπινου δυναμικού της Elval. Το χειροκρότημά μας λοιπόν για τον Μάρτιν Πρόκοπ για μία ακόμη φορά έρχεται εδώ στην Ελλάδα να αγωνιστεί κυνηγώντας το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Και συνεχίζουμε με ακόμα ένα ταλαντούχο οδικό. 27 χρονών ο Μίκο Μάρτσικ με τον Σίμο Κοσποντάρτσικ με ένα Skoda Fabia Rally 2 νεότερης γενιάς. Μίκο Μάρτσικ, πρωταθλητής Πολωνίας το 19 και το 21. Από την Πολωνία και οι δύο του με Skoda Fabia RS. Δεν κρύβει τον ενθουσιασμό του που βρίσκεται στο Ακρόπολης μάλλον πάνω. Είναι ακόμα 8ο μόλις ράλι του στο WRC και νομίζω ότι για όλους, όπως έλεγε και ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας, το Ακρόπολης είναι ένα με την ιστορία του Παγκόσμιου Πρωταθλήματος, άρα και σημαντικό για αυτούς να αγωνίζονται εδώ. Ο κύριος Γιώργος Παπανδρέου, Human Resources Deputy Director Elval, θα δώσει την εκκίνηση ξανά. Συνεχίζουμε με ακόμα ένα νεαρό οδηγό, επίσης Φέλπης και αυτός από τη Φιλανδία. Ο κ. Λιναμάε με τον James Morgan και ένα Hyundai i20N Rally 2. Ο 25χρονος, με συγχωρείτε, είπα Φιλανδός, Εστονός. Λιναμάε λοιπόν από την Εστονία μαζί με τον James Morgan από την Μεγάλη Βρετανία με ένα Hyundai i20N της WRC 2 κατηγορίας. Την εκκίνηση θα δώσει ο ταξίαρχος Παπαφιλίππου, διοικητής Τροχέας Αττικής. Διοικητής Τροχέας Αττικής δίνει την εκκίνηση. Λιναμάε Μόργαν λοιπόν, πρώτη χρονιά με αυτό το αυτοκίνητο, Ναι, πρώτη χρονιά με αυτοκίνητο, είναι με Ford Fiesta μέχρι πρότινος και έχει οδείξει και Skoda Fabia. Και ήταν στην Ελλάδα και πέρσι και πρόπερσι, είναι η τρίτη συνεχόμενη χρονιά που τους βλέπουμε εδώ. Λάουρι Γιώνα, Φιλανδός, με σε οδηγό του Όχι, θα σε διορθώσω. Όχι. Ναι, πήδηξα την κατάταξη. Είναι ο κύριος Γκρέγουαρ Μούνστερ, ο οποίος είναι ακόμα μια συμμετοχή. Έχουμε Γκρέγουαρ Μούνστερ από το Λουξεμβούργο μαζί με Λουίς Λουκά από το Βέλγιο. Με το Fiesta Rally Evo 2. Ήταν πρωταθλητής του Λουξεμβούργου το 2019 και οδηγεί ο λογαριασμός της M-Sport και έχει συμμετάσχει σε αγώνες του Junior WRC. Ο κύριος Χρήστος Παπαφιλίππου, ταξίαρχος, διοικητής Τροχέας Αττικής, θα δώσει ξανά την εκκίνηση. Και αυτό στην κατηγορία WRC2, όπως είπαμε, της πολυπληθέστερης στον αγώνα. 42 από τις 72 συμμετοχές του αγώνα είναι με WRC2. Είναι η πιο οικονομικά προσιτή κατηγορία στους αγωνιζόμενους που θέλουν να επιτύχουν και κάτι περισσότερο στην κατάταξη, γιατί οι πιο προσιτές κατηγορίες είναι ακόμα χαμηλότερες από αυτήν, και οι οποίες προσφέρουν βέβαια και κάποιες συγκινήσεις στην οδήγηση. Συνεχίζουμε λοιπόν με ακόμα ένα φιλανδικό πλήρωμα, τον Λάουρι Γιώνα και τον Τούκα Σεμέικα με ένα Skoda Fabia Rally Evo 2 της νεότερης γενιάς γι' αυτό. Ήταν πρωταθλητής Φιλανδίας F2 το 2020 και το 2021 και φέτος συμμετέχει τόσο στο Φιλανδία, Λάουρι Γιώνα και Τούκα Σεμέικα. Και αυτό που αξίζει να σημειώσουμε είναι ότι είναι επικεφαλής της Φιλανδίας. Η κυρία Εφη Ιωαννίδου, Διευθύντρια Επικοινωνίας του Ομίλου Ηρακλής, θα δώσει την εκκίνηση. Εφη Ιωαννίδου, Διευθύντρια Επικοινωνίας του Ομίλου Ηρακλής. Δίνει την εκκίνηση. Πολύ ωραία βαμμένο το Skoda Fabia. Ένα Ford Fiesta Rally 2 με το νούμερο 35 είναι ο Ρόμπερτ Βίρβες, 23χρονος, νεαρός Εστονός,
πρωταθλητής πέρσι στην κατηγορία. Άλλος ένας εστονός οδηγός, Ρόμπερτ Βίρβες, με τον συνοδηγό Craig Drew από την Μεγάλη Βρετανία. Σε μαθηματικά εδώ, στο Ράλι Ακρόπολης πέρσι το τίτλο. Και αυτό είναι το έπαθλο και το τίτλο του πέρσι. Την εκκίνηση δίνει ξανά η κυρία Ιωαννίδου, Διευθύντρια Επικοινωνίας στο Ομίλιο Ηρακλής. Αυτός λοιπόν ο Ρόμπερτ Βίρβες, πέρσι ήταν 19ος ειδικής, έχει αλλαγή συνοδικού φέτος με τον Craig Drew. Πέρσι είχε συνοδηγό την Τζούλια Τούλιν, την οποία θα τη δούμε πιο μετά να περνάει αυτή τη ράμπα. Τώρα θα πάμε σε έναν και τώρα έχετε ένας αγωνιζόμενος ο οποίος μας από την Ινδία, της Ασίας, με το νούμερο 44, είναι ο Ινδός Gaurav Gill, με συνοδηγό τον Φλωριάν Μπαράλη. Είναι Ινδός οδηγός, αλλά έχει σημαντική εμπειρία στο WRC, έχει ξανά στο παρελθόν. Και έχει ανακτήσει πρωταθλητής μάλιστα Ασίας και Ειρηνικού 3 φορές. Πέρσι ήταν 12ο στη γενική κατάταξη και 6ος στην WRC 2. Την εκκίνηση θα δώσει ο κύριος Άρης Τσέλεπος, επιχειρηματίας από τον Ιωπείο Τσέλεπος. Την εκκίνηση δίνει ο Άρης Τσέλεπος, γιος του Άρη Τσέλεπου, ιδιοκτήτη και παραγωγού του γνωστού Ινωπείου. Το χειροκρότημα λοιπόν για τον Gaurav Gill, ο οποίος ξεκίνησε την καριέρα του κάνοντας motorsport μικρός. Συνοδηγός ο Μπαράλ, και μετά την θέση του Μακνίλ. Η αγωνιστική στα ράλι του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος. Και ήρθε η ώρα να περάσουμε και στα ελληνικά πληρώματα που περιμένουμε αγωνία να δούμε. Και ξεκινάμε με τον Παναγιώτη Ρουστέμι που έχει δίπλα τον Νίκο Πετρόπουλο. Είναι το μοναδικό ελληνικό πλήρωμα που οδηγεί ένα Skoda Fabia RS, δηλαδή 2 τελευταίας γενιάς. Με τον Παναγιώτη Ρουστέμι. Ελλάδα στο 2020. Και είναι αναμφίβολα εξαιρετικά ταχύ στο χώμα και περιμένουμε πάρα πολλά από αυτόν στις ειδικές του εθνικού μας αγώνες. Ο Νικόλαος Πετρόπουλος. Και δίπλα του ο πολύπυρος συνοδηγός του Νίκος Πετρόπουλος, στα 58 του χρόνια, έχει καθοδηγήσει πολλούς έμπειρους οδηγούς στο παρελθόν και τώρα βοηθά με τον δικό του τρόπο, με τη δική του εμπειρία τον Παναγιώτη Ρουστέμι. Την εκκίνηση δίνει ξανά ο κύριος Άρης Τσέλεπος. Εκκίνηση και πάλι από τον Άρη Τσέλεπο. Το οποίο έχουμε υψηλές προσδοκίες για τον αγώνα είναι ο Βασίλης Βελάνης μαζί με τον Γιάννη Βελάνη με ένα Skoda Fabia Rally 2 Evo. Πρωταθλητής ιστορικό το 8 και το 9. Βασίλης Βελάνης και Ιωάννης Βελάνης. Ενώ αγωνίζεται με τετρακίνητες κατασκευές, σίγουρα η εμπειρία και η αξιοπιστία που έχει αλλά και η ταχύτητα του επιτρέπουν να μπορεί να δραστηριοποιηθεί ψηλά στην κατάταξη. Ένα πολύ ωραία βαμμένο Skoda Fabia. Δεν είναι τυχαίο ότι πέρσι είχαν καταφέρει να τερματίσουν δεύτερη ανάμεσα στα ελληνικά πληρώματα. Και στην 24η θέση της γενικής κατάταξης. Πολύ καλή εμφάνιση στο πέρυσινο Ακρόπολης. Την εκκίνηση δίνει ο κύριος Γιάννης Μεσημέρης, δεύτερη Έλληνες και 24η γενικής. Καλή επιτυχία λοιπόν σε ένα ακόμα ελληνικό πλήρωμα το οποίο θα συμμετέχει στο επαιτειακό ράλι Ακρόπολης. Το συμπληρώνει 70 χρόνια φέτος. 69 πληρώματα συνολικά περνούν αυτή τη ράμπα. Έχουμε ακόμα δρόμο, αλλά όλοι αξίζουν το χειροκρότημά σας. Και συνεχίζουμε με ακόμα ένα ελληνικό πλήρωμα με αυτοκίνητο διαγώνη Rally 2. Χρυσότομος Καρέλης και Ηλίας Παναγιωτούνης. Με τον Ηλία Παναγιωτούνη. Με τη Citroën C3. Ο πρωταθλητής κατηγορίας F2 το 2017. Πάντα κατηγορία είχε ξεκινήσει και πέρσι με το ίδιο αυτοκίνητο. Είχε σημειώσει πάρα πολύ καλούς και ανταγωνιστικούς χρόνους. Και φέτος περιμένουμε σίγουρα το κάτι παραπάνω από αυτόν. Ναι, Ηλία. Περιμένουμε το κάτι παραπάνω, εσύ να τα ακούς. Την εκκίνηση δίνει ξανά ο αντιπρόεδρος ΟΜΑΕ, ο κύριος Γιάννης Μεσημέρης. Αντιπρόεδρος ΟΜΑΕ δίνει την εκκίνηση, κύριος Γιάννης Μεσημέρης.
Κι άλλο Σκόντα Φάμπια βλέπω έρχεται με το νούμερο 67, ο Γιώργος Φιλιππίδης, με συνοδηγό τον Στιούαρτ Λούντον. Ακόμα ένας πρώην πρωταθλητής Ελλάδος και συγκεκριμένα το 2006 ο Γιώργος είχε ξεκινήσει στην Μεγάλη Βρετανία με το Peugeot Cup. Εν συνεχεία έχει αγωνιστεί στην Νορβηγία, έχει αγωνιστεί στο χώμα, στην άσφαλτο. Είναι ταχύ σε κάθε είδους επιφάνεια και σίγουρα αναμένεται να είναι ανάμεσα στις κορυφαίες ελληνικές συμμετοχές. Κύριος Φιλιππίδης λοιπόν με Στιούαρτ Λούντον. Λογοθέτης, σύμβουλος οδικής ασφάλειας περιφέρειας Αττικής. Να σημειώσουμε ότι δεν το είπαμε, ότι είναι με το Στιούαρτ Λούντον ο Γιώργος και ο Γιώργος πάντα ακούει σημειώσεις στα ξένα, όχι στα ελληνικά. Καλό δρόμο. Εδώ σχολιάζει το γεγονός ότι έχει έναν Βρετανό ο οδηγός. Συνηθίζεται στα ράλι, καθώς τα βρετανικά, τα αγγλικά είτε μας αρέσει είτε όχι. Πιο σύντομα σε οδηγίες αποτέλουν. Είναι πιο μικρές, πιο κοφτές λέξεις που να πεις περισσότερα πράγματα σε λιγότερο χρόνο. Και πλέον τον τελευταίο καιρό, φέτος ειδικά, αγωνίζεται στο χώμα. Και αυτή είναι η πρώτη συμμετοχή στο ράλι Ακρόπολης. Ο σύμβολος οδικής ασφάλειας περιφέρειας Αττικής, κύριος Κίμων Λογοθέτης, δίνει την εκκίνηση ξανά. Ξανθάκος λοιπόν Καραθανάσης. Πάμε πάλι στο εξωτερικό, στον κύριο Μιγέλ Δίαθ από Ήτιθ. Ωραία το πες. Συνέχισε και με τον συνοδηγό. Μιγέλ Δίαθ λοιπόν από Ήτιθ από την Ισπανία. Και Σκόντα Φάμπια είναι λίγο, ήταν πάρα πολύ καλός. Ακόμα μια συνοδηγό τον Σαν Χουάντε Εουσέμπιο. Ο 57χρονος κι άλλο ένα Σκόντα Φάμπια Εύω. Δεύτερος αυτή τη στιγμή στη βαθμολογία, διεκδικεί και αυτό το κάτι παραπάνω, με καλύτερο το αποτέλεσμα μια δεύτερη θέση πριν από λίγους μήνες στο ράλι Φιλανδίας. Ήταν εδώ και πέρσι, κατέκτησαν την 35η θέση στη γενική κατάταξη του Eco Rally Ακρόπολης 2022. Η κυρία Ψαράκο από την ΟΜΑΕ θα δώσει την εκκίνηση κυρία Ψαράκο από την ΟΜΑΕ. Επιστρέφουμε για λίγο στα ελληνικά πληρώματα. 51 στο τζάμι με τον Γιώργο Βασιλάκη πίσω από το τιμόνι και τον Νίκο Ιντσόγλου στο δεξί μπάκετ. Πρόκειται πραγματικά για ένα gentleman driver, ο οποίος έχει πολλές συμμετοχές στο εθνικό μας πρωτάθλημα αλλά και στο WRC. Πρόσφατα συμμετείχε και στο Rally Safari. Και φέτος θα δούμε και αυτό στην κατηγορία του WRC 2 Masters. Αξίζει να σημειώσουμε ότι συμμετέχουν για πρώτη φορά μαζί με τον Νίκο τον Ιντσόγλου. Η κυρία Εύη Ιωαννίδου, Διευθύντρια Επικοινωνίας στο Μήλο Ηρακλής, θα δώσει την εκκίνηση. Αυτό να γνωρίζετε. Χαιρετήσει όλο τον κόσμο. Λοιπόν, καλή επιτυχία στο πλήρωμα των κύριων Βασιλάκη και Ιντσόγλου. Και στην πορεία έχουμε ένα ακόμα Ford Fiesta, Rally 3 αυτή τη φορά. Τώρα πάμε στην χαμηλότερη κατηγορία. Ουσιαστικά πρόκειται για αυτοκίνητα με 240 με 250 ήλιος, σειριακό κυβότιο, αλλά μετάδοση κίνηση και στους 4 τροχούς. Είναι ακριβώς ένα κλικ κάτω από τα αυτοκίνητα της κατηγορίας Rally 2. Είναι η πρώτη εμφάνιση του 24. Ισχύει γύρω στους 250 ύπους και τετρακίνηση. Και είναι η πρώτη χρονιά που τρέχει με το Ford Fiesta Rally 3. Είναι αρκετά ταχύς και δεν είναι τυχαίο ότι είναι επικεφαλής της βαθμολογίας στο πρωτάθλημα της Πατρίδας αυτή τη στιγμή στην κατηγορία. Την εκκίνηση έδωσε ξανά η πρόεδρος ΣΕΠΑ, η κυρία Ψαράκου.
ένα ακόμα αγωνιστικό αυτοκίνητο ετοιμάζεται να φύγει από εδώ, να πάει στην υπερηδική, στην πλατεία νερού. Και με αυτό το πλήρωμα που θα ετοιμαστεί για να φύγει, για να πάει στην πλατεία νερού. Στιγμές με γεμάτες κερκίδες. Εκεί λοιπόν όπου θα δούμε... Από τον Παμινόντα Καρανικόλα και τον Γιώργο Κακαβά. Καλά ήταν λοιπόν. Θα σας χαιρετήσουμε και θα δώσουμε τον μικρόφωνο στον Άγγελο Σταθακόπουλο που θα κάνει την μετάδοση της υπηρετικής από την πλατεία νερού. Από όλους που συμμετείχαν στην μετάδοση της τελετής έναρξης κάτω από τον ιερό βράχο Ακρόπολης, σας ευχόμαστε ένα καλό απόγευμα. Γεια σας.